Σπύρος Πέγκας, Αντιδήμαρχος Θεσσαλονίκης, Τουρισμού και Διεθνών Σχέσεων. Είμαστε εδώ στη Σκόπελο για να συνεχίσουμε αυτή την προσπάθεια που έχει ξεκινήσει το Σεπτέμβριο, να συνδέσουμε ακόμα πιο στενά την Βόρεια Ελλάδα με τις Ποράδες. Είχαμε μια συνάντηση με τον Δήμαρχο Θεσσαλονίκης, τον Δήμαρχο Ουζακίου και πρόεδρο της ΠΕ Θεσσαλίας και τον Δήμαρχο Σκοπέλου, για να δούμε πώς μπορούμε να ενδυναμώσουμε αυτή την ακτοπλοϊκή σύνδεση που έχει ξεκινήσει. Εμείς, σαν Δήμος Θεσσαλονίκης, έχουμε κάνει πάρα πολλές προσπάθειες ήδη να φέρουμε ακόμα περισσότερο κόσμο εδώ στα νησιά. Έχουμε κάνει, ας πούμε, για παράδειγμα, ραντεβού με τους τουριστικούς πράκτορες ώστε να το εντάξουν του χρόνου, μια και θα συνεχιστεί η σύνδεση στα προγράμματά τους, και να έρθουν περισσότεροι ξένοι επισκέπτες στις Βόρειες Ποράδες. Και είμαστε εδώ, έχουμε στείλει πρόσκληση σε όλους ώστε να έρθουν στη Θεσσαλονίκη, να οργανώσουμε workshop, να οργανώσουμε παρουσιάσεις, συναντήσεις με τουριστικούς πράκτορες και με όλους αυτούς οι οποίοι κινούν τον τουρισμό, έτσι ώστε του χρόνου αυτή η σχέση να αποκτήσει μια πολύ μεγάλη δυναμική. Στόχος φυσικά είναι να υπάρχει μια σύνδεση όλο τον χρόνο, ενδεχομένως και κυκλική με το Βόρειο Αιγαίο, Βόρειες Ποράδες, Βόρειο Αιγαίο, Θεσσαλονίκη, να υπάρχει μια εμπορική σχέση πέρα από την τουριστική. Νομίζω ότι είμαστε στην αρχή του δρόμου και τα βήματα που κάνουμε πρέπει να είναι σιγά σιγά για να έχουμε ένα θετικό αποτέλεσμα.